Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 26 Αυγούστου του 2024. Εύχομαι σε όλους καλή εβδομάδα, τελευταία εβδομάδα μάλλον διακοπών από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Είχαμε χθες μια κρίσιμη εξέλιξη στην Μέση Ανατολή. Να κάνουμε μια εισαγωγή για να δούμε πού βρισκόμαστε. Για όσους δεν είδαν πιθανόν τη χθεσινή εκπομπή, η πλευρά του Ισραήλ διέθετε πληροφορίες και εδώ αναδεικνύεται η αξία των πληροφοριών σε μια τέτοια σύγκρουση. Διέθεταν πληροφορίες με βάση τις οποίες η Χεσμολάχ ήταν έτοιμη την Κυριακή το πρωί να κάνει μια μεγάλης κλίμακας επίθεση εναντίον του Ισραήλ ως απάντηση στην εξόντωση του Φουάτ Σούκρ, του στρατιωτικού διοικητή της Χεσμολάχ, το τέλος του Ιουλίου. Μετά από αυτό το Ισραήλ φέρεται, όπως έχουμε δήλωση του Λευκού Οίκου, να ενημέρωσε τις ΗΠΑ για τα επικείμενα, δηλαδή για την προετοιμασία της Χεσμολάχ να επιτεθεί στο Ισραήλ και για την πρόθεση του Ισραήλ να κάνει προληπτικά αεροπορικά πλήγματα, ούτως ώστε να μετριάσει την ένταση της επίθεσης της Χεσμολάχ και των απολειών. Στο σημείο αυτό θέλω να τονίσω τη σημασία που έχει το προληπτικό πλήγμα και μιλώ καθαρά σε θεωρητικό επίπεδο, και αφού υπάρχει σε θεωρητικό θα μπορούσε ο καθένας να σκεφτεί ότι εφόσον η Ελλάδα, θεωρητικά μιλάμε, κάποια στιγμή διαπιστώσει ή έχει πληροφορίες ότι προετοιμάζεται η άλλη πλευρά, όποια και να είναι αυτή, η Ιταλία, η Βοσνία, η Αλβανία, τα Σκόπια, η Βουλγαρία, η Τουρκία, η Λιβύη, η Αίγυπτος, όποια είναι αυτή η πλευρά, αν ετοιμάζεται να κάνει επίθεση στην Ελλάδα, μία επιχείρηση τέλος πάντων, τότε πόσο μεγάλη σημασία έχουν οι πληροφορίες, να γνωρίζεις επακριβώς το χρόνο που θα θέλει να εκδηλώσει την επίθεση, τον τρόπο με τον οποίο θα εκδηλώσει την επίθεση και εσύ να προετοιμάσεις το προληπτικό πλήγμα. Δηλαδή, θεωρητικά λέω, εάν μια χώρα θέλει να σου κάνει απόβαση και προετοιμάζεις τα αποβατικά σκάφη και την αποβατική δύναμη, με δεδομένο ότι για να πάρεις νησί, που η αποβατική είναι η πιο δύσκολη στρατιωτική επιχείρηση από όλες, η πιο δύσκολη, πρέπει να έχεις αποβατικό στόλο ή στόλο αποβατικών, πρέπει να έχεις αποβατική δύναμη και να επικουρείσαι από είτε με αεροποβατικές είτε από αεροκίνητες επιχειρήσεις, με πυροβολικά και με όλα αυτά. Αλλά η καρδιά του πυρηνικού αντιδραστήρα είναι ο στόλος των αποβατικών και η αποβατική δύναμη. Εάν λοιπόν στη φάση αυτή, που είναι στη φάση της προετοιμασίας και ξέρεις ότι θα σου επιτεθούν, κάνεις το προληπτικό πλήγμα, βυθίσεις τα αποβατικά, δεν μπορούν να τα κρύψουν, μπορούν να τα βάλουν στο τέτοιο τους. Αν βυθίσεις τα αποβατικά και πλήξεις και την αποβατική δύναμη, τότε δεν υπάρχει επιχείρηση. Αυτό έτσι θεωρητικά το ανέφερα, καταλαβαίνετε έτσι. Θεωρητικά, γιατί σας είπα ότι η γεωγραφία ευνοεί την Ελλάδα. Εάν μαζί με αυτό το πλεονέκτημα είμαστε και έτοιμοι και σε επίπεδο συλλογής πληροφοριών, τι άλλο να σας έλεγα εγώ, αλλά και σε επιχειρησιακό επίπεδο, και αν χρησιμοποιήσουμε κι εμείς τη δυνατότητα που δίνεται το προληπτικό πλήγμα, όπως έκανε το Ισραήλ, τότε ιδιαίτερα για αποβατική επιχείρηση τελειώσαμε. Δεν υπάρχει αποβατική επιχείρηση. Δεν θα γίνει ποτέ. Δεν θα ξεκινήσει ποτέ. Πάμε λοιπόν. Το Ισραήλ λοιπόν, βλέποντας και θεωρώντας, και αυτό δεν διαψεύστηκε, διότι κάποιοι γράφουν στο χθεσινό βίντεο, και πού ξέρεις εσύ ότι θα έκανε επιχείρηση, ότι θα έκανε επίθεση
η Χεσμολάχ και δικαιολογεί στο προληπτικό πλήγμα. Μα το γεγονός ότι το προληπτικό πλήγμα έγινε όπως λέει το Ισραήλ, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, με 100 αεροπλάνα, τεράστια αεροπορική δύναμη και για το μέγεθος του Ισραήλ αλλά και για το μέγεθος του στόχου, του Λιβάνου και μάλιστα του νοτιού Λιβάνου, ενός κομματιού έτσι, 100 αεροπλάνα είναι πολλά. Άρα εκδηλώθηκε στις 4 η ώρα το πρωί το προληπτικό πλήγμα, η αεροπορική επίθεση, παύλα προληπτικό πλήγμα του Ισραήλ εναντίον της Χεσμολάχ και στις 5 η ώρα ξεκίνησε η επίθεση της Χεσμολάχ με 320 πυράβλους Κατιούσα, ρουκέτες Κατιούσα και εκατοντάδες, τώρα δεν ξέρω, 100-200 δεν λένε ακριβώς, αριθμό μη επανδρομένων αεροσκαφών. Συγγνώμη, εάν δεν είσαι έτοιμος για μια τέτοια επιχείρηση, ένας δεν χρειάζεται να είσαι στρατιωτικός, κοινός νους. Δεν μπορεί να σκεφτεί ότι μπορείς να δεχθείς μια επίθεση που η αεροπορική επίθεση έγινε σε στόχους που σχετίζονται με την εκτόξευση ρουκετών ή μη επανδρομένων αεροσκαφών. Μπορείς δηλαδή, αν δεν είσαι έτοιμος να δεχθείς μια επίθεση και να ξυπνήσεις τον κόσμο, να τον βάλεις και σε μισή ώρα να επιλέξεις στόχους, να κάνει... Τώρα πρέπει να βάζουμε το μυαλό μας να δουλεύει, δεν χρειάζεται να είμαστε στρατιωτικοί. Όταν μιλούμε, πιστεύω ότι τα λέμε εκλαϊκευμένα τα πράγματα για να καταλαβαίνουν όλοι και ιδιαίτερα όταν πάμε να σχολιάσουμε, δεν έχω πρόβλημα με κριτική να κάνετε, αλλά τα προφανή θα συζητάμε τώρα. Άρα η επίθεση ήταν προετοιμασμένη και γι' αυτό είχε τη δυνατότητα η Χεσμολάχ να την εκδηλώσει μόλις 30 λεπτά μετά από επίθεση που δέχτηκε από 100 αεροπλάνα. Τώρα, όπως ξέρετε, σε όλους τους πολέμους η κάθε πλευρά ποτέ κανείς δεν λέει την αλήθεια. Ποτέ δεν λέει κανείς την αλήθεια, γιατί αν αποκαλύψεις την αλήθεια, αποκαλύψεις και τις αδυναμίες σου. Και ποτέ δεν πρέπει να λες τις αδυναμίες σου. Κανείς δεν ξέρει καλύτερα τις αδυναμίες, διότι ο αντίπαλος προσπαθεί πάντα να εντοπίσει τις αδυναμίες για να χτυπήσει εκεί. Και κανείς δεν ξέρει τις αδυναμίες καλύτερα από αυτόν ο οποίος είναι στόχος, έτσι, δηλαδή εμπροκειμένο. Ούτε η Χεσμολάχ δέχεται ότι τα πλήγματα από τα 100 αεροπλάνα ήταν καθοριστικά, λέει μόνο 2 εξέδρες εκτόξευσης ρουκετών μας κατέστρεψαν. Ούτε το Ισραήλ δέχεται ότι ήταν επιτυχής οι επιθέσεις της Χεσμολάχ. Ο Νετανιάχου είπε καταρρίψαμε όλα τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Η Χεσμολάχ λέει εμείς είχαμε σχέδιο. Πρώτα εκτοξεύσαμε τις ρουκέτες Κατιούσα, εκεί είδαμε πού βρίσκεται τα στοιχεία του σιδηρού θόλου και πώς αντιδρούν και μετά εκτοξεύσαμε τα μη επανδρομένα αεροσκάφη τα οποία λέει πέρασαν όλα. Επίσης αναφέρει ο Νασράλα στο χθεσινοβραδινό του μήνυμα ότι για πρώτη φορά εκτοξεύσαμε μη επανδρομένα αεροσκάφη από την κοιλάδα Μπεκά του Λιβάνου που βρίσκεται σε αρκετά μεγάλη απόσταση από τα σύνορα. Είναι μια ιστορική κοιλάδα, την έχω δει πηγαίνοντας προς την Δαμασκό. Στο δεξιά εκτείνεται μια μεγάλη κοιλάδα. Από εκεί εκτόξευσαν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Επίσης είπε ο Νασράλα ότι στοχεύσαμε μόνον στρατιωτικούς στόχους και κτίρια βάσης των υπηρεσιών πληροφοριών, δεν στοχεύσαμε αμάχους. Επίσης είπε ότι δεν χρησιμοποιήσαμε πυράβλους, κατευθυνόμενα βλήματα ακριβίας και επιφυλασσόμεθα να το κάνουμε στο μέλλον. Τώρα έχουμε τον Νετανιάχου ο οποίος απαγόρευσε να δημοσιεύονται φωτογραφίες κτηρίων που δέχθηκαν επίθεση από μη επανδρομένα αεροσκάφη ή από ρουκέτες Κατιούσα. Δηλαδή για να μην έχει η άλλη πλευρά στοιχεία για την αποτελεσματικότητα της επίθεσης των επιθετικών ενεργειών που έχει κάνει. Ενώ
αν όντως χτύπησε, αν δεν έχει δικές της εικόνες. Αυτά που δημοσιεύονται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι χρυσάφι για αντιμαχόμενες πλευρές. Είπε λοιπόν, καμία δημοσίευση, απαγορεύεται. Επίσης, χθες σας είπα ότι κυκλοφόρησε το Al Jazeera, αλλά το είδα και σε άλλους λογαριασμούς Ισραηλινούς, εννοώ στο X. Χθες δεν ήταν ακόμα η απαγόρευση μάλλον. Είδα ένα περιπολικό θαλάσσιος του πολεμικού ναυτικού του Ισραήλ να δέχεται πλήγμα από πιθανόν από κάποια ρουκέτα του Λιβάνου, της Χεσμολάχ, και να παίρνει φωτιά. Το βράδυ οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις ανακοίνωσαν το θάνατο ενός υπαξιωματικού του Ισραηλινού πολεμικού ναυτικού. Δεν αναφέρεται ή μάλλον δεν διευκρινίζει εάν είναι από θραύσματα κάποιου βλήματος αντιπυραυλικού ή από θραύσματα που εκτόξευσε μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Αυτό λέει. Τώρα, αυτό είναι το επιχειρησιακό κομμάτι. Δεν γνωρίζουμε, επαναλαμβάνω, τι ζημιές έκανε ο άλλος, ο ένας τι ζημιές έκανε ο άλλος. Δεν το γνωρίζουμε, δεν υπάρχουν ασφαλείς πληροφορίες. Αυτό όμως που υπάρχει είναι το εξής, ότι κατά τη διάρκεια της ημέρας, αμέσως μετά την ανταλλαγή πυρών, αυτό μπορεί να το χαρακτηρίσει κανείς που βιώνουμε το τελευταίο διάστημα μεταξύ Χεσμολάχ και Ισραήλ και Χεσμολάχ, ως μια σύγκρουση χαμηλής έντασης. Ένας σύγκρουση, όχι πόλεμος, μια σύγκρουση χαμηλής έντασης, δηλαδή ανταλλαγές πυρών. Όταν δεν υπάρχουν άμεσες συγκρούσεις στρατευμάτων, λοιπόν, μετά από αυτή την κορύφωση, σε αυτόν τον πόλεμο χαμηλής έντασης που είδαμε χθες, ακολούθησαν διπλωματικές προσπάθειες, άρα η Χεσμολάχ και το Ισραήλ συνομίλησαν μέσω μεσολαβητών, για οι οποίοι διπλωμάτες προσπάθησαν να διευκρινίσουν τις προθέσεις της μιας και της άλλης πλευράς. Γιατί? Διότι ο Μεν Νασράλα είπε, ολοκληρώσαμε την πρώτη φάση της εκδίκησης για το θάνατο του Φουάτ Σούκρ. Ο Δε Νετανιάχου είπε, ήμασταν πετυχημένοι και τους κοπανίσαμε με 100 αεροπλάνα και δεν επιτρέψαμε να μας κανένα ούτε ρουκέτα ούτε μη επανδρωμένο αεροσκάφος να μας πλήξει, και δεν είπαμε την τελευταία μας λέξη. Και αυτά πέραν των λόγων και των δηλώσεων, είχαμε και κινήσεις τεθωρακισμένων και μηχανοκίνητων μονάδων και σχηματισμών του Ισραηλινού στρατού προς τα βόρεια σύνορα. Και είπε και ο Νετανιάχου ότι στόχος μας είναι να αλλάξουμε την κατάσταση για να μπορούν να είναι ασφαλείς οι πολίτες Ισραηλινοί στις πόλεις και στους οικισμούς του Βορρά. Άρα εδώ έχουμε ένα χτύπημα από την κάθε πλευρά, όπως ακριβώς σας το περιέγραψα, και μια δήλωση από την κάθε πλευρά που λέει πετύχαμε και οι δυο και θα ακολουθήσει και το επόμενο βήμα. Και αυτό το λέει και ο ένας και ο άλλος. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε τους διπλωμάτες να μεταφέρουν μηνύματα από τη μια στην άλλη πλευρά και να προσπαθούν οι διπλωμάτες να δουν πού το πάει ο Νασράλα, πού το πάει ο Νετανιάχου. Τι προκύπτει από αυτό? Από αυτό προκύπτει ότι και αυτό το χτύπημα, παρότι εννοώ όπως έγινε, όπως το εξήγησα, έχει τα χαρακτηριστικά ενός χτυπήματος οριοθετημένου. Δηλαδή, ναι, κορυφώθηκε η ένταση, φτάσαμε στο χείλος της αβύσσου, αλλά δεν πέσαμε μέσα, και προς στιγμήν υπάρχει μια κατάσταση που μπορεί να αποτρέψει τον πόλεμο. Ένας πόλεμος μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ θα αυξήσει τον κίνδυνο ενός περιφερειακού πολέμου με απρόβλεπτες συνέπειες. Και από ό,τι φαίνεται τον πόλεμο αυτόν δεν τον θέλει ούτε η Χεσμολάχ, ούτε ο Λίβανος φυσικά,
ούτε το Ιράν, θα δείτε μετά τι γίνεται με το Ιράν, και πιθανότατα δεν τον θέλει ούτε το Ισραήλ. Αφήστε που λένε που μεταφέρουν δυνάμεις. Αυτά μπορεί να είναι και στα πλαίσια της αποτροπής ή της επίτευξης μιας συμφωνίας, ούτως ώστε με την παρουσία αυτών των δυνάμεων εκεί να σταματήσουν οι εχθροπραξίες και να επιστρέψει ο κόσμος στα σπίτια του. Γιατί έχουν εκτοπιστεί περίπου 100.000 άνθρωποι από πόλεις και οικισμούς, από την Κυριά της Σιμώνα, από τη Μετούλα, αυτές που βρίσκονται κοντά στα σύνορα. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να αντιληφθούμε πόσο μεγάλο βάρος είναι στις πλάτες οικονομικό, κοινωνικό, πολιτικό, στις πλάτες της κυβέρνησης. 100 τόσες χιλιάδες άνθρωποι. Αυτοί έχουν τα παιδιά τους, έχουν σχολεία. Αυτοί πρέπει να ζήσουν. Πού θα μείνουν, οι επιχειρήσεις τους. Όλα αυτά είναι στις πλάτες του Νετανιάχου. Είναι κοινωνικό πρόβλημα, είναι οικονομικό πρόβλημα, είναι πολιτικό πρόβλημα. Πρέπει να το λύσει δηλαδή. Πέραν αυτού υπάρχει και ένα αίσθημα, διαχέεται και ένα αίσθημα ανασφάλειας σε όλη την κοινωνία. Πέραν αυτού, αυτό το κάθε λίγο μπες μέσα στα υπόγεια, στα καταφύγια κτλ. Αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να απασχολήσει, θα μου πείτε, εντάξει δεν λέω τώρα, οδηγίες δεν δίνω, αλλά πρέπει να απασχολήσει τους ανθρώπους κατοίκους που ζουν εκεί. Δεν είναι ζωή αυτή. Πρέπει να βρεθεί μια λύση. Και η λύση δεν είναι η εξαφάνιση των Παλαιστινίων. Λύση είναι η συνεννόηση. Θα μου πείτε κι εσείς γιατί δεν συνεννοείσαι με τους Τούρκους, εντάξει. Αλλά λέμε, λύση είναι η συνεννόηση, δεν υπάρχει άλλη λύση. Διότι σας τα λέω αυτά επειδή βλέπω τα βίντεο, με αυτά λες και είναι παιχνίδι που έρχονται οι ρουκέτες, σηκώνονται του Iron Dome να τα αντιμετωπίσουν και οι άνθρωποι στα καταφύγια. Γέροι, γριές, νέοι, παιδιά, και από την άλλη πλευρά τα ίδια συμβαίνουν και στο νότιο Λίβανο, και εκεί έχουμε 100.000 εκτοπισμένους και εκεί έχουμε καταστροφές. Τι να πω, δεν ξέρω. Άρα πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στα πρόθυρα μιας άτυπης συνεννόησης μεταξύ του Ισραήλ και της Χεσβολάχ. Προσέξτε, όχι για ειρήνευση, για να μην επεκταθεί η κλιμάκωση που κορυφώθηκε χθες. Έπεσαν δηλαδή οι τόνοι. Όσον αφορά το Ιράν, επισκέπτεται το Ιράν, σήμερα είναι εκεί ο Υπουργός Εξωτερικών του Κατάρ. Συναντήθηκε ήδη με τον Αράγτζη, θα δούμε τι είπανε, και θα συναντηθεί και με τον Πεζεσκιάν, ο οποίος Πεζεσκιάν προετοιμάζει το πρώτο του ταξίδι στο εξωτερικό στο Ιράκ. Εάν δούμε τον πληθυσμό, δεν είναι δύσκολο, μπορείτε να δείτε η πληθυσμιακή διαστρωμάτωση του Ιράκ. Είναι το 40-45% είναι Σιήτες. Η πλειοψηφία, η πλειονότητα είναι Σιήτες. Μπορεί και 50, δεν ξέρω τώρα ακριβώς, θυμάμαι. Και αυτοί είναι χωρισμένοι σε δύο φατρίες. Είναι οι Σιήτες που δεν θέλουν να είναι υπό τους Πέρσες, Σιήτες. Είμαστε Άραβες λέει εμείς, και αυτοί κατοικούν κυρίως στη Μοσούλη, και υπάρχουν και οι Σιήτες οι οποίοι είναι πλήρως χειραγωγημένοι από την Τεχεράνη. Άρα το πρώτο ταξίδι εκεί, και αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Πιστεύω, ως παρατηρητής μιλάω, ότι λανθασμένοι χειρισμοί των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής κατέστησαν το Ιράν πρωταγωνιστή στις πολιτικές εξελίξεις στο Ιράκ, λανθασμένοι χειρισμοί, οι οποίοι αν συνεχιστούν και στη Συρία θα υποστεί τεράστια στρατηγική υποβάθμιση η Ουάσιγκτον στην περιοχή, και εννοώ αν εγκαταλείψουν τους Κούρδους, διότι τώρα μαγειρεύουν κάτι εκεί ο Πούτιν, ο Ερντογάν, πάνε να βάλουν και ο Πεζεσκιάν, πάνε να βάλουν στο Μαντρί τον Άσαντ, να τον πνίξουν εκεί για να τα βρει με τον Ερντογάν, χωρίς να αποσύρει ο Ερντογάν τα στρατεύματα κατοχής, και μετά να εξοντώσουν τους Κούρδους και τους Αμερικανούς από την περιοχή. Οι φίλοι σας κύριε εκεί στην Ουάσιγκτον που τους υποστηρίζετε, οι Τούρκοι. Τέλος πάντων, αυτά και με το Ιράν. Το Ιράν πάλι σε χαλαρούς τόνους υπενθυμίζει ότι διατηρεί το δικαίωμα, αλλά ξέρετε τώρα αυτό είναι λίγο στα πρόβατα, έτσι, τόσο καιρό. Τέλος πάντων, δεν ξέρουμε τι θα γίνει.
Απλά κρατούμε, να συγκρατήσουμε ότι οι ΗΠΑ έδωσαν εντολή να παραμείνουν και τα δύο υποβρύχια στην περιοχή. Το ένα στην Ανατολική Μεσόγειο και το άλλο στον Περσικό κόλπο. 16 πλοία πολεμικά με τεράστιες δυνατότητες, όχι μόνο αντιπυραυλικές και αντιαεροπορικές, αλλά και επιθετικές δυνατότητες. Αυτό είναι, πιστεύω, ένα μήνυμα αποτροπής κυρίως προς το Ιράν. Αυτά ως εισαγωγικά. Να δούμε τώρα τι δηλώσεις έχουμε και τι άλλες εξελίξεις για να κλείσουμε αυτό το θέμα. Θα διαβάσουμε λίγο τι έγραψε ο Ιγνάτιος, ο Ντέιβιντ Ιγνάτιος. Νομίζω ότι είναι αρμενικής καταγωγής δημοσιογράφος, από τα πρώτα ονόματα στις ΗΠΑ, στην Washington Post για το θέμα. Να πούμε όμως ότι η Χαμάς χθες το βράδυ, η αντιπροσωπεία της Χαμάς αποχώρησε από το Κάιρο, καταγγέλλοντας στην ουσία τις ΗΠΑ και το Ισραήλ ότι δεν θέλουν ειρήνη και επανέλαβαν τους όρους τους, θα τους πούμε παρακάτω. Οι ΗΠΑ παρόλα αυτά παραμένουν αισιόδοξες ότι εργαζόμαστε για να βρούμε μία λύση. Να δούμε λοιπόν τώρα τι λέει η Washington Post για το θέμα της Χεσμπολάχ. Τα διασυνοριακά πυρά, λέει, το Ισραήλ και η Χεσμπολάχ φαίνεται ότι περπάτησαν στο χείλος του γκρεμού αυτό το Σαββατοκύριακο, χωρίς όμως να διολυστήσουν στην Άβυσσο. Τα διασυνοριακά πυρά μεταξύ Ισραήλ και Χεσμπολάχ το πρωί της Κυριακής σηματοδότησαν μια σοβαρή κλιμάκωση έπειτα από 11 μήνες εχθροπραξιών. Ωστόσο, σύμφωνα με αναλυτές, η περιφερειακή διάχυση της έντασης στη Μέση Ανατολή, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, αποσοβήθηκε. Το Ισραήλ και η Χεσμπολάχ φαίνεται να περπάτησαν στο χείλος του γκρεμού αυτό το Σαββατοκύριακο χωρίς να διολυστήσουν στην Άβυσσο. Αυτό που εκτελήθηκε ήταν ένα μοντέλο υπολογισμένης κλιμάκωσης, δεν ήταν το ίδιο με του Ιράν, αλλά ήταν οριοθετημένης κλιμάκωσης, στο οποίο η κάθε πλευρά σταμάτησε στο παραπέντε της πύρινης λέλαπας που φοβόταν όλος ο κόσμος, λέει ο David Ignatius στην Washington Post. Οι ενδείξεις ότι η επίθεση φόβητρο εδώ και καιρό της Χεσμπολάχ ήρθε και απήλθε είναι κακά νέα για τη Χαμάς. Αμερικανοί αξιωματούχοι πιστεύουν ότι οι ηγέτες της Χαμάς, Γιαγιά Σινουάρ, φιλοδοξούσε ότι μία επίθεση της Χεσμπολάχ θα μπορούσε να αλλάξει τη δυναμική της προσπάθειας υπό τη ΣΥΠΑ για τον τερματισμό του πολέμου, προσφέροντας τους καλύτερους όρους. Δηλαδή, εάν το κτύπημα του Χεσμπολάχ ήταν τέτοιο που θα έφερνε σε δύσκολη θέση το Ισραήλ, τότε το Ισραήλ πιθανόν, με βάση τους υπολογισμούς, λέει, της Χαμάς, θα υποχρεωνόταν να πάει σε κατάπαυση του πυρός. Αυτό όμως δεν έγινε και αυτή η κλιμάκωση δεν κατέστη δυνατόν να εκτροχιάσει τις διαβουλεύσεις για εκεχηρία στη Γάζα. Οι συνομιλίες για τον τερματισμό του πολέμου εξακολουθούν να παραμένουν σε τέλμα, παρά τις εντατικές διπλωματικές προσπάθειες των ΗΠΑ. Ωστόσο, η τελευταία αυτή συγκρατημένη κλιμάκωση ίσως μαρτυρά, εννοεί τη Χεσμπολάχ Ισραήλ, ίσως μαρτυρά ότι ούτε το Ιράν ούτε οι πληρεξούσιοι του μπορούν να αντέξουν την προοπτική ενός ευρύτερου πολέμου, εκτιμούν αναλυτές. Πάμε να δούμε τώρα στα διπλωματικά μηνύματα που αντάλλαξαν Ισραήλ και Χεσμπολάχ. Το Ισραήλ και η Χεσμπολάχ λένε ότι δεν θέλουν πόλεμο, αλλά είναι και οι δύο έτοιμοι για πόλεμο. Γράφει ο ανταποκριτής του BBC στην Ιερουσαλήμ, Τζον Ντόνισον, αξιολογώντας ως σημαντική κλιμάκωση την ανταλλαγή πυρών που είδαμε χθες τα ξημερώματα της Κυριακής. Διπλωμάτες που μίλησαν στο πρακτορείο Reuters υποκαθεστώς ανωνυμίας παρουσιάζονται από την πλευρά τους να υποστηρίζουν ότι το Ισραήλ και η Χεσμπολάχ αντάλλαξαν χθες μηνύματα με στόχο την αποκλιμάκωση της έντασης μέσω τρίτων, μέσω μεσολαβητών. Θα πρέπει να σημειωθεί πάντως ότι αυτή η νέα ανταλλαγή πυρών μεταξύ Ισραήλ και Χεσμπολάχ ήταν μία από τις πιο έντονες των τελευταίων μηνών, αν όχι ετών. Ήταν η πιο σοβαρή κλιμάκωση μετά τον πόλεμο του 2006.
Είπαμε τι δήλωσε ο Νασράλα, ότι ο Νετανιάχου είπε, δεν έχουμε πει την τελευταία λέξη. Να σημειώσουμε ότι ο Αιγύπτιος πρόεδρος Αμπντέλ Φατάχ Αλ Σίσι προειδοποίησε τον Αμερικανό πτέραρχο Charles Brown, που βρίσκεται στην περιοχή και στο Κάιρο και στο Τελαβίβ, για τον κίνδυνο να ξεσπάσει μεγάλη σύγκρουση στο Λίβανο κατά τη συνάντηση που είχε μαζί του σήμερα στην Αίγυπτο. Την ανησυχία αυτή για την περιφερειακή σταθερότητα εξέφρασε χθες Κυριακή δια του εκπροσώπου του και ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Γκουτέρες. Οι προσπάθειες για εκτόνωση πάντως μεταξύ Χεσμπολάχ και Λιβάνου συνεχίζονται και από τον ΟΗΕ. Υπάρχει εκπρόσωπος του ΟΗΕ στο Λίβανο. Υπάρχει και ειρηνευτική δύναμη και ονόκρανη. Άρα η εκπρόσωπος του ΟΗΕ στο Λίβανο, η διοίκηση των Κιανοκράνων και ο ίδιος ο πρωθυπουργός του Λιβάνου απίφθηναν ανέκλεισε για αποκλιμάκωση. Η συντονίστρια του ΟΗΕ στο Λίβανο και η προσωρινή δύναμη του ΟΗΕ, η UNIFIL, που είναι ανεπτυγμένη στα σύνορα μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου, ζήτησαν από τη Χεσμπολάχ και το Ισραήλ να απέχουν από οποιαδήποτε κλιμάκωση και να υπάρξει κατάπαυση του πυρός. Ο Λιβανέζος πρωθυπουργός εκτίμησε ότι το πιο επίγον είναι να σταματήσει η Ισραηλινή επιθετικότητα και να εφαρμοστεί η απόφαση 1701 του ΟΗΕ, η οποία έβαλε το τέλος στον πόλεμο μεταξύ Ισραήλ και Χεσμπολάχ το 2006. Στην κοινή τους ανακοίνωση, η συντονίστρια του ΟΗΕ και η UNIFIL υπογράμμισαν επίσης την ανάγκη επιστροφή στην πάυση των εχθροπραξιών μετά την εφαρμογή της απόφασης του 1701. Τώρα, επειδή και οι συμβολισμοί έχουν τη σημασία τους, 25 προς 26 είναι η νύχτα, η 40η νύχτα μετά το θάνατο του Χουσεΐν Ιμπν Αλή, του τρίτου ημάμι των Σιητών και εγγονού του Μωάμεθ, το οποίο τον γιορτάζουν στην Κερμπέλα του Ιράκ. Είναι μεγάλη γιορτή για τους Σιήτες. Το χτύπημα ήρθε την ημέρα αυτή, η οποία ονομάζεται Αρμπαέν για τους Άραβες και είναι ιερή. Έτσι ονόμασε την χθεσινή επιχείρηση ο Νασράλα και ήθελε να της δώσει δηλαδή και μία διάσταση ιερότητας. Τώρα είπαμε ότι οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις ανακοίνωσαν το θάνατο του κελευστή του πολεμικού ναυτικού Νταβίτ Μοσέ Μπεν Σιτρίτ, 21 ετών, χωρίς να αναφέρει αν κτυπήθηκε από πύραυλο αναχέτησης που εντόπισε το πλοίο στο οποίο βρισκόταν ως στόχο ή από θραύσματα που οφείλονται σε ντρόν. Τώρα, ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Αμπάς Αραγτζή διαβεβαίωσε τον Ιταλό ομόλογο του Αντώνιο Ταγιάννη ότι η πρόθεση του Ιράν είναι να μην οξύνει την ένταση στη Μέση Ανατολή. Τι γίνεται ρε γάμο, όλοι μιλάνε με όλους, ο Γεραπετρίτης μιλάει με κανέναν. Δηλαδή υπάρχουμε ως κράτος εμείς. Τώρα βλέπουμε ο Ταγιάννη από την Ιταλία, μίλησε με τον Αραγτζή. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών μιλάει με κανέναν, κάνει τίποτα. Η χώρα που λέγεται Ελλάδα υπάρχει πουθενά στην περιφέρεια? Ή το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι να πάρουμε δουλειές για τις εταιρείες μας και να βολέψουμε τα παιδιά και τα εγγόνια μας και τα δυσέγγονά μας? Λοιπόν, ο Αραγτζή λοιπόν μίλησε με τον Ταγιάννη, τον Ιταλό. Πρόσθεσε ότι η απάντηση της Τεχεράνης στην εξουδετερώση του αρχηγού της Χαμάς θα είναι συγκεκριμένη και υπολογισμένη και αυτή. Άρα και εδώ μηνύματα που δεν θα οδηγήσουν σε πόλεμο. Φαίνεται, τα παίρνουμε, δηλώσεις σας λέω. Το Ιράν κατηγορεί το Ισραήλ για τη δολοφονία του Χανίγια, με τον Αραγτζή να δηλώνει ότι επρόκειτο για μία ασυγχώρητη παραβίαση της ασφάλειας και της κυριαρχίας του Ιράν. Το Ιράν δεν επιδιώκει να οξύνει την ένταση, ωστόσο δεν φοβάται από αυτήν, τόλισε ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών στον Ιταλό ομόλογό του κατά τηλεφωνική επικοινωνία που είχαν οι δυο τους. Τηλεφωνική επικοινωνία είχε και ο Υπουργός Άμυνας
των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής με τον Ισραηλινό ομόλογό του, Όστιν με Γκάλαντ. Μετά τις τελευταίες εξελίξεις μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ, ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν, διέταξε να παραμείνουν τα 2 αεροπλανοφόρα στη Μέση Ανατολή. Την εντολή του Όστιν ανακοίνωσε σήμερα το Πεντάγωνο και είπε ότι αυτό γίνεται για να ενισχυθεί η αμερικανική στρατιωτική παρουσία στην περιοχή εν μέσω των αυξανόμενων περιφερειακών εντάσεων. Η αντιπροσωπεία της Χαμάς έφυγε από το Κάιρο. Οι απεσταλμένοι της Χαμάς συνάντησαν τους Αιγύπτιους και Καταριανούς μεσολαβητές, οι οποίοι τους ενημέρωσαν για τα αποτελέσματα των τελευταίων διαπραγματεύσεων. Σύμφωνα με όσα ανέφερε στέλεχος της Χαμάς. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, η Χαμάς θέλει πλήρη κατάπαυση του πυρός, πλήρη αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων, επιστροφή των εκτοπισμένων, είσοδο ανθρωπιστικής βοήθειας, ανοικοδόμηση της Γάζας και συμφωνία ανταλλαγής Παλαιστινίων κρατουμένων και ομήρων. Αναφερόμενος στο ίδιο θέμα, άλλος τέλεχος της Χαμάς διευκρινίζει ότι η Χαμάς εμένει στην πρόταση της Δευτέρας Ιουλίου για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα και απορρίπτει τους νέους όρους που θέτει το Ισραήλ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ξεκαθαρίζουν ότι βοήθησαν τον Ισραηλινό στρατό να παρακολουθεί την εκτόξευση ροκετών και μη επανδρωμένων αεροσκαφών χθες το πρωί από το Λίβανο προς το Ισραήλ, αλλά δεν επενέβησαν άμεσα, δήλωσε υψηλόβαθμος αξιωματούχος του Πενταγώνου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν ενεπλάκησαν στα προληπτικά πλήγματα του Ισραήλ, δεν συμμετείχαν δηλαδή στην προληπτική επίθεση. Παρήχαμε πληροφορίες, επιτήρηση και αναγνώριση για την παρακολούθηση των πληγμάτων που έφταναν από τη Χεσβολάχ του Λιβάνου στο Ισραήλ, δήλωσε στο γαλλικό πρακτορείο ο αξιωματούχος που ζήτησε να μην κατανομαστεί, προσθέτοντας ωστόσο ότι η αμερικανική βοήθεια δεν ήταν και απαραίτητη, θα μπορούσε να το κάνει και μόνο του το Ισραήλ. Περίπου την ίδια ώρα, ο Αμερικανός πτέραρχος Charles Brown έφτασε στο Τελ Αβίβ, όπου αναμένεται να έχει συναντήσει με ανώτερους Ισραηλινούς στρατιωτικούς αξιωματούχους. Πήγε και είδε και το Σίσι, είπαμε, στην Αίγυπτο. Η ένοπλη πτέρυγα της Χαμάς ανακοίνωσε ότι εκτόξευσε χθες βράδυ μία ρουκέτα εναντίον του Τελ Αβίβ ως απάντηση στις Ισραηλινές σφαγές κατά αμάχων, όπως ανέφερε. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι η ρουκέτα έπεσε σε μη κατοικημένη περιοχή. Σύμφωνα με τη σχετική ανακοίνωση, οι σιρήνες ήχησαν γύρω στις 10 το βράδυ στο Ρισόν Λεζιόν, πόλη νοτίως του Τελ Αβίβ. Δεν υπάρχουν τραυματίες. Έχουμε ανακοίνωση από την Παλαιστινιακή Αρχή στη Γάζα, από τη Χαμάς δηλαδή που διοικεί τη Γάζα, για νέους νεκρούς και για τα προβλήματα πολιομελίτιδος που αντιμετωπίζουν τα παιδιά και πείνας. Λέει, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ανέφερε ότι έχει συγκεντρώσει στοιχεία από τουλάχιστον 240.000 παιδιά ηλικίας από 6 μηνών έως και 5 ετών στη Γάζα από τις αρχές του έτους, τα οποία υποφέρουν από υποσιτισμό. Τα 14.750 έχουν διαγνωστεί με οξύ υποσιτισμό, όπως επισήμανε με σημερινή ανακοίνωσή του ο ΠΟΗ. Για πρώτη φορά εδώ και 25 χρόνια καταγράφονται κρούσματα πολιομελίτιδας στη λωρίδα της Γάζας. Σε συνεργασία με τη UNICEF και την UNRWA, ο ΠΟΗ προωθεί εκστρατεία εμβολιασμού για πάνω από 600.000 παιδιά ηλικίας κάτω των 10 ετών στη λωρίδα της Γάζας. Ο Μπορέλ δήλωσε ότι η κατάσταση στη Μέση Ανατολή είναι εξαιρετικά χρήσιμη. Ο Αράγτζη, που συναντήθηκε με τον Καταριανό ομόλογό του, το Ιράν επιφυλάσσεται το δικαιώματό του να απαντήσει στο Ισραήλ. Η απάντησή μας στο Ισραήλ θα είναι αποφασιστική και καλά υπολογισμένη. Ο Πρωθυπουργός του Κατάρ και Υπουργός Εξωτερικών, Μουχαμέτ Μπιν Αμπτουραχμάτ Αλ Θάνι, ταξίδεψε στην Τεχεράνη για να συναντηθεί και να συνομιλήσει με Ιρανούς αξιωματούχους. Συναντήθηκε και μίλησε σήμερα με τον Υπουργό Εξωτερικών τον Αράγτζη
και πρόκειται να συναντηθεί με τον Μασούτ Πεζεσκιάν. Ακούστε εδώ τώρα την είδηση. Αναφέρεται ότι ο καταριανός αξιωματούχος θα μεταφέρει το μήνυμα του Προέδρου, τον είπα, Biden, στην Ιρανική ηγεσία. Ταχυδρόμος. Έχουμε μια άλλη σοβαρή εξέλιξη στο Ισραήλ. Υπάρχει το όρος των ναών του ναού, όπου βρίσκεται το τέμενος Αλ-Αξά, που είναι ο τρίτος ιερότερος χώρος, αν δεν κάνω λάθος, για τους μουσουλμάνους. Εκεί πήγε ο Μπεν Γκβίρ, ο Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, και είπε: στον προάβλιο του Αλ-Αξά εγώ θα χτίσω τέμενος. Λέει, ο Ισραηλινός Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας, Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, ανακοίνωσε ότι σκοπεύει να χτίσει μια συναγωγή στις αυλές του συγκροτήματος Αλ-Αξά στην Ιερουσαλήμ. Αυτό είναι, όπως καταλαβαίνετε, μια πράξη που θα προκαλέσει σοβαρότατες αντιδράσεις από όλους τους μουσουλμάνους, όχι από τους Ιρανούς, από τους Άραβες, πολλοί εκ των οποίων είναι φίλοι και σύμμαχοι με το Ισραήλ έναντι της Ιρανικής απόπειρας να ασκήσει επιρροή στο μουσουλμανικό κόσμο. Γι' αυτό ο Ισραηλινός Υπουργός Εσωτερικών Μοσέ Αρμπέλ δήλωσε: ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου πρέπει να ενεργήσει άμεσα για να βάλει τον Μπεν Γκβίρ στη θέση του, μετά από αυτά που είπε σήμερα το πρωί σχετικά με το όρος του ναού. Τα ανεύθυνα λόγια του κλονίζουν τις στρατηγικές συμμαχίες του Ισραήλ με τις μουσουλμανικές χώρες που σχηματίζουν συνασπισμό στον αγώνα κατά του ιρανικού άξονα του κακού. Η έλλειψη ευφυΐας του Μπεν Γκβίρ μπορεί να οδηγήσει σε αιματοχυσία. Ιωάβ Γκάλαντ, ο Υπουργός Άμυνας: οι ενέργειες του Μπεν Γκβίρ θέτουν σε κίνδυνο την εθνική ασφάλεια του Ισραήλ και υπονομεύουν τη διεθνή του θέση. Η διατάραξη του status quo στο όρος του ναού είναι επικίνδυνη, αδικαιολόγητη και απερίσκεπτη. Ο ηγετικός τέλεχος της Χαμάς, ο Σάμα Χαμντάν, μετά την αποτυχία του γύρου των διαπραγματεύσεων στο Κάιρο, του τελευταίου γύρου: δίνουμε μάχη για να επιβιώσουμε στη γη μας, στη Γάζα. Και μια είδηση τώρα στο ξεκούδουνο. Η Παλαιστίνη μπορεί να υποβάλει αίτηση για ένταξη στους BRICS, δήλωσε ο Παλαιστίνιος πρέσβης στη Μόσχα. Η Παλαιστινιακή Αρχή θα υποβάλει αίτημα για ένταξη στους BRICS μετά τη Σύνοδο Κορυφής της Ένωσης στο Καζάν, που θα λάβει χώρα 22 με 24 Οκτωβρίου. Το Καζάν είναι μια πόλη της Ρωσίας. Ανακοίνωσε ο Παλαιστίνιος πρέσβης στη Μόσχα, Νοφάλ. Επιπλέον σημείωσε ότι ο Αμπάς ζήτησε από τη Ρωσία υποστήριξη για την οργάνωση της σχεδιαζόμενης επίσκεψής του στη λωρίδα της Γάζας. Τώρα, σε σχέση με τις συνομιλίες, ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας της Προεδρίας των ΗΠΑ, Τζέικ Σάλιβαν, δήλωσε χθες Κυριακή ότι η Ουάσιγκτον συνεχίζει στο Κάιρο τη διπλωματική προσπάθεια για να κλειστεί συμφωνία κατάπαυσης του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Ο Αμερικανός αξιωματούχος υπογράμμισε μάλιστα ότι η Ουάσιγκτον ανησυχεί για τον κίνδυνο γενίκευσης του πολέμου στη Μέση Ανατολή. Κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου στο Χάλιφαξ του Καναδά, ο Σάλιβαν επισήμανε ότι η κυβέρνηση του Προέδρου Biden βρίσκεται σε συνεχή επικοινωνία με αυτήν του Ισραήλ όσον αφορά τις εξελίξεις με τη Χεσμολάχ μετά τη χθεσινή κλιμάκωση. Νωρίτερα, δύο πηγές του πρακτορείου ειδήσεων Reuters στα Αιγυπτιακά Σώματα Ασφαλείας ανέφεραν ότι οι συνομιλίες με σκοπό την κήρυξη κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα τερματίστηκαν την Κυριακή το βράδυ χωρίς συμφωνία, καθώς ούτε η Χαμάς ούτε το Ισραήλ δέχθηκαν τη νέα πρόταση που τους υπέβαλαν οι μεσολαβητές. Πάμε τώρα να δούμε εδώ στα δικά μας, τα ελλαδίτικα. Είδα τον Έλληνα Πρωθυπουργό που πήγε και στην παραλαβή, δεν ξέρω πώς το λένε, κάποιων λεωφορείων που θα λύσουν το κυκλοφοριακό πρόβλημα της Αθήνας. Ακούστε, τώρα αυτή είναι μια εκδήλωση που σηκώνει την παρουσία του Πρωθυπουργού.
Αυτά ξέρετε δείχνουν ότι η Ελλάδα δεν έχει κανένα σχέδιο, κανένα όραμα, κανένα στρατηγικό σχεδιασμό και έτσι ψάχνουν να βρουν κάτι η πολιτική και η κυβέρνηση για να αρπαχτούν αυτό και να το παρουσιάσουν. Αυτό έγινε 2 μέρες μετά την παρουσίαση από τον Ερντογάν ενός υποβρυχίου που κάνουν οι ίδιοι. Τι παρουσιάζει ο ένας και τι όραμα δίνει να επικρατήσουν στη γαλάζια πατρίδα, στη Μεσόγειο, αλλά και στις υπερπόντιες θάλασσες, πέρα στον Ειρηνικό ωκεανό και στον Ινδικό ωκεανό. Και τι όραμα δίνει ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Και να πεις ότι τα κατασκεύασε καμία ελληνική εταιρεία, κανένα ελληνικό εργοστάσιο, άντε, πάει στην ευχή, πήγε γιατί είναι ελληνικά. Τι πήγε να κάνει, να παραλάβει 10-20 λεωφορεία? Είναι αυτό δουλειά ενός πρωθυπουργού? Ούτε καν του υπουργού είναι αυτό. Ούτε καν του υπουργού. Σε μια χώρα που έχει στρατηγικό σχέδιο. Και πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με την Λειψιδρία. Καταρχάς, η κατάσταση η τραγική πήγα, έκανα αυτοψία πάλι και χθες και προχθές και σήμερα στην Ακρόπολη. Συνεχίζεται. Υπόψη είναι ότι εκεί φαίνεται κάποιος ήταν νοικοκύρης κάποτε, ο υπεύθυνος, δεν ξέρω. Εκεί υπάρχει δασαρχείο, υπάρχει Υπουργείο Πολιτισμού, υπάρχει Δήμος. Ποιος ξέρει, εκεί πρέπει να υπάρχει μπλέξιμο. Εν πάση περιπτώσει, βλέπω ότι υπάρχουν κάποια σύστημα αυτόματο ποτίσματος. Μόνον μετά την αναφορά μας τα άνοιξαν, διότι προκύπτει αυτό. Είχα περάσει από εκεί, δεν είδα πουθενά υγρασία. Τώρα βλέπω ότι ποτίζουν σε ορισμένα ό,τι έμεινε και αυτό χωρίς σχέδιο. Πάντως τα δέντρα συνεχίζουν να ξεραίνονται. Καταστροφή. Καταστροφή και δεν νοιάζεται κανένας. Αυτή είναι. Εκεί έπρεπε να πάει ο Πρωθυπουργός. Να μαζέψει τους υπεύθυνους και να τους πλακώσει στις κλωτσιές. Όχι τις κανονικές, τις κλωτσιές εννοώ τις φραστικές. Δεν τρέπεστε με αυτά που κάνετε. Επίσης, αυτή η χώρα που ζει από την Ακρόπολη κατά κάποιο τρόπο, μαζεύονται οι άνθρωποι εκεί με 40 βαθμούς. Δεν μπορεί αυτές οι θίτσες εκεί πέρα, δεν ξέρω μη πω τίποτα άλλο τώρα, να βάλουν ένα αντίσκηνο λευκό πέρα ως πέρα με καθίσματα, να τα βάζουν το πρωί και το απόγευμα να είναι πτυσσόμενα, να τα μαζεύουν, ούτως ώστε αυτοί οι άνθρωποι να μην κάθονται με τις ώρες στον ήλιο. Ποιος περιμένετε να τα κάνει αυτά? Ποιος περιμένετε? Και αφήνετε αυτούς τους ανθρώπους εκεί. Τι να σας πω, πηγαίνετε στην Αεροπαγήτο να δείτε. Μια χώρα κρίνεται πόσο νοικοκαιρεμένη είναι από αυτά από τους στίχους που είναι γραμμένοι, αυτή η αθλιότητα δεν υπάρχει σε καμιά χώρα του κόσμου, και από τους κήπους της, τα πάρκα της και όλα αυτά. Για πηγαίνετε να δείτε τι γίνεται. Μια εγκαταλελειμμένη χώρα. Και πάμε τώρα στη Λειψιδρία. Συγγνώμη, εμείς εδώ στην εκπομπή πόσον καιρό πριν, χρόνια πριν, ξεκινήσαμε να μιλάμε για αυτό το πρόβλημα. Ξέρετε γιατί μιλούν τώρα στην Αθήνα? Διότι ο Μόρνος έχει πέσει και μπορεί να διψάσει η Αθήνα. Τώρα το ανακάλυψαν. Συγγνώμη. Δεν μπορούν να κάνουν μια υπηρεσία διαχείρισης υδάτινων πόρων της χώρας. Μια αυτόνομη υπηρεσία. Να καθίσει να χαρτογραφήσει τα πάντα, να κάνει προβολές στο χρόνο, να υποβάλουν σχέδια για φράγματα, υδατοφράγματα, λιμνοδεξαμενές, οβροδεξαμενές. Η Ελλάδα είναι πλούσια σε νερό. Πλούσια σε νερό. Να δούμε τι λένε ορισμένοι ακαδημαϊκοί για το θέμα. Απλά δεν έχουμε καμία οργάνωση. Ελεύθερη πτώση. Λοιπόν, μελέτες αναφέρουν ότι το 67% του νερού σπαταλέται και το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών λέει ότι ξοδεύουμε 6 φορές περισσότερο νερό από ό,τι πρέπει. Εσείς ακούσατε να γίνεται διαφημιστικές εκστρατείες, ενημερωτικές εκστρατείες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να περιορίσουμε την κατανάλωση του νερού? Είδατε τίποτα? Όταν προκύψει το πρόβλημα και μετά γίνεται δυσεπίλητο και οι επιπτώσεις είναι πολλαπλάσιες. Είπαμε, διοικήν και κυβερνάν εστί προβλέπειν. Πάμε. Αν πέσει πολύ η στάθμη είναι δυνατόν να αντλήσουμε νερό. Αυτό σημαίνει ότι οι Αθηναίοι θα πρέπει να μετακομίσουν. Όχι, αν πέσει πολύ η στάθμη είναι αδύνατο να αντλήσουμε νερό από το Μόρνο.
Αυτό σημαίνει ότι οι Αθηναίοι θα πρέπει να μετακομίσουν. Το άμεσο που πρέπει να γίνει τώρα είναι η εξοικονόμηση νερού στην πόλη και παντού, έτσι ώστε τα λίγα αποθέματα που έχουμε να φτάσουν μέχρι να περάσει αυτό το έκτακτο φαινόμενο, είπε ο ομότιμος καθηγητής του Εθνικού Μεσοβίου Πολυτεχνείου Κίμων Χατζιμπύρος. Τώρα δεν τα θέλουμε τώρα, αυτά τα θέλουμε χρόνια πριν να μας τα πείτε. Η Αθήνα θα γίνει Κάιρο, λέει ο καθηγητής και ειδικός σε θέματα περιβάλλοντος Αλέξανδρος Δημητρακόπουλος, που προειδοποιεί για σοβαρή έλλειψη νερού. Υπόψη ότι η Αθήνα, λεκανοπέδιο Αττικής, τι σημαίνει? Είναι μια λεκάνη. Καθόμαστε πάνω στο νερό. Πηγαίνετε μια φορά προς την Γλυφάδα να δείτε. Περνάτε, υπάρχει στο Φάληρο, το νέο Φάληρο, ένα ποταμάκι που τρέχει όλο το χρόνο νερό. Εάν αυτό το κλείναμε σε ορισμένες φάσεις, όχι σε μία, θα είχαμε νερό αποθηκευμένο, θα είχαμε εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα και θα μπορούσαμε να ποτίσουμε με αυτό όλους τους κήπους που έχουν οι γύρω δήμοι. Ο άλλος, ο Ποδονύφτης, πώς τον λένε, τρέχει νερό, μερικές φορές μας πνίγει. Εκεί έπρεπε να γίνουν αλλεπάλληλα φράγματα. Και όπου αλλού, στη Νέα Φιλαδέλφια, τρέχει νερό. Πώς το λένε εκείνο? Και εκεί πέρα έπρεπε, εκείνος είναι ο Ποδονύφτης μάλλον. Το άλλο που είναι παρακάτω, και εκεί που είχε γίνει μετηρικό Μέξ. Και εκεί πέρα, ποτάμι ολόκληρο είναι, που καταλήγει στον Κηφισό. Και εκείνο έπρεπε, υπάρχουν νερά. Στην Κεσαριανή πάνω, που είναι εκείνο το υπέροχο δάσος. Πήγα, είδα με τα μάτια μου, αν κλείσουν ένα μέρος εκεί, θα μαζεύει νερό, γιατί το χειμώνα τρέχει. Θα μαζεύει νερό για να έχουν να ποτίζουν για όποια χρήση. Γιατί δεν το κάνουν? Τι περιμένουμε, να γίνουμε Κάιρο? Το λεκανοπέδιο βρίσκεται σε κίτρινο συναγερμό, είπε η υδρολόγος διδάσκουσα στο Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής Ελισάβετ Φελώνη. Η λειψιδρία απειλεί τη Ροδόπη, στερεύει η Βιστονίδα και το φράγμα των Ασκητών. Δεν την αντέχει η Κεντρική Μακεδονία την αγροτική ανάπτυξη των υδροβόρων καλλιεργειών, όπως επίσης δεν αντέχει η άνυδρη Χαλκιδική τη βιομηχανία του υπερτουρισμού τα καλοκαίρια, λέει ο Γιάννης Μιλόπουλος. Γιατί δεν την αντέχει? Να σκοτώσουμε τον τουρισμό, και από τι θα ζείτε εσείς, ποτέ πληρώνεστε εσείς? Η αφαλάτωση, την ξεχνάμε? Αποκαρδιωτική η εικόνα παρουσιάζει η λίμνη Δοϊράνη στο Κιλκής. Λοιπόν, και τέλος να σας πω μία προσωπική εμπειρία, τι σημαίνει χώρα που έχει όραμα και τι σημαίνει χώρα που είναι στον αυτόματο πιλότο. Είμαι στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και ταξιδεύω από το Ντουμπάι στο Αμπουντάμπι. Ο συγχωρημένος ο Κοστούλας ήταν πρέσβης, είμαι στο αυτοκίνητό του μαζί του. Υπόψη, εκεί υπάρχουν 7 Εμιράτα αν δεν κάνω λάθος, και κάθε Εμιράτο έχει τα σύνορά του, έτσι. Ξεκινάμε από το Ντουμπάι και κάποια στιγμή βλέπω μέσα στο αυτοκίνητο, κλιματισμός όπως καταλαβαίνετε, και βλέπω 50 βαθμούς έξω. Μόλις περνάμε στα σύνορα του Αμπουντάμπι, πέφτει 49, 48, 47, 46. Γιατί ξέρετε? Διότι ο εμμύρης του Αμπουντάμπι είχε όραμα και φύτευσε δένδρα, όχι υδροχαρή, δένδρα που μπορούν να αντέξουν θερμοκρασίες υψηλές, έκανε αυτόματο πότισμα. Αυτά εκατέρωθεν του δρόμου που ενώνει τα δύο Εμιράτα, τις δύο πόλεις. Λοιπόν, αυτά μεγάλωσαν τα δένδρα, άλλαξαν το μικροκλίμα της περιοχής, πέφτει η θερμοκρασία 4 βαθμούς, έχουν μπει μέσα αλλαγή, άλλα άγρια ζώα, η πανίδα, η χλωρίδα, πουλιά. Πώς το ακούτε? Ο ένας που έχει όραμα έκανε την κόλαση παράδεισο στο Αμπουντάμπι και εμείς που έχουμε τον παράδεισο γύρω από την Ακρόπολη το μετατρέπουμε σε κόλαση. Βγάλτε συμπεράσματα. Και ξέρετε ότι δεν υπάρχει ούτε δόση υπερβολή σε αυτά που σας λέω. Ο ένας έκανε την κόλαση παράδεισο και εμείς κάναμε τον παράδεισο κόλαση. Γιατί? Διότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Για να πετύχεις αυτό που κάνεις πρέπει να αφιερώσεις τη ζωή σου. Η πολιτική είναι αφιερώνεις τη ζωή σου για να υπηρετήσεις τους πολίτες, τη χώρα, την πατρίδα, το έθνος.
Εάν μπαίνεις στην πολιτική για να υπηρετήσεις την πάρτη σου και να εξασφαλίσεις τα παιδιά, τα εγγόνια και τα δυσέγγονά σου, τότε έχεις μια χώρα που μετατρέπει τον παράδεισο σε κόλαση. Πάμε στην Κύπρο. Στην Κύπρο υπάρχει ένα ζήτημα με το κοίτασμα Αφροδίτη. Το κοίτασμα Αφροδίτη, στο κοίτασμα Αφροδίτη ήταν ανάδοχος η εταιρεία Noble Energy, αμερικανικός κολοσσός, και η Ισραηλινή Delek. Στη συνέχεια η Delek μετονομάστηκε σε... να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, ονομάστηκε σε NewMed και η αμερικανική εταιρεία πούλησε στη Chevron και στη Shell. Άρα δεν έχουμε Noble Energy και Delek, έχουμε Chevron, Shell και NewMed που είναι η διάδοχος της Delek, η πιθανή μετονομασία. Εκεί λοιπόν υπάρχουν διάφορα προβλήματα. Δεν χρειάζεται να μπλέξουμε τώρα σε τεχνικά, ούτε εγώ τα ξέρω, ούτε εσείς τα ξέρετε. Εκεί υπάρχει μια διαδικασία, ήθελαν να βγάζουν το φυσικό αέριο οι καινούργιοι ανάδοχοι και να το πηγαίνουν χωρίς πρώτη επεξεργασία, νομίζω, να το δίνουν απευθείας στην Αίγυπτο. Με αυτό θα έχει απώλειες και το κοίτασμα, δεν γίνεται καλή εκμετάλλευση του κοιτάσματος, και η Κυπριακή Δημοκρατία. Εκεί λοιπόν υπήρχαν συγκρούσεις, έρχεται η Κυπριακή Δημοκρατία, αυτή η τόσο δούλα Κυπριακή Δημοκρατία έχει όμως φραγίδα. Μου το είχαν πει στην υπηρεσία. Προσοχή, ακόμα και να τους διώξουν από το νησί, αυτός που κρατάει τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας, αυτός έχει την ισχύ. Αυτός που κρατάει τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας, αυτό ας το έχει υπόψη του καλά ο Χριστοδουλίδης. Μην χάσει τη σφραγίδα, μην χαθεί η Κυπριακή Δημοκρατία και πάνε να σας κάνουν κανένα άλλο κράτος και χάσετε το έδαφος κάτω από τα πόδια σας. Λοιπόν, ο Υπουργός Ενέργειας της Κύπρου, Γιώργος Παπαναστασίου, έστειλε στις 25 Αυγούστου στις τρεις εταιρείες, NewMed, Chevron και Shell, επιστολή με την οποία τις ενημερώνει ότι έχουν παραβιάσει τους όρους του συμβολίου που υπογράφηκε αναθεωρημένο το 2019 και οφείλουν μέσα σε 3 μήνες να άρουν την παραβίαση, να θεραπεύσουν δηλαδή την παραβίαση της συμφωνίας. Αλλιώς, σε διαφορετική περίπτωση, η Κυπριακή Δημοκρατία θα έχει το δικαίωμα να καταγγείλει την άδεια και συνεπώς να αφαιρέσει από τους εταίρους του κοιτάσματος Αφροδίτη τα δικαιώματα ως προς την εκμετάλλευσή του. Πρόκειται για μια πολύ σοβαρή εξέλιξη που αποκαλύπτει τις δυσκολίες συνεννόησης των δύο πλευρών για την υλοποίηση της συμφωνίας του 2019, η οποία τροποποιούσε παλιότερη συμφωνία των δύο πλευρών προς όφελος των εταιρεών και ακόμα και αυτήν την παραβίασαν. Σύμφωνα με ανακοίνωση της NewMed στο χρηματιστήριο του Τελ Αβίβ, η κοινοπραξία του Αφροδίτη σκοπεύει να υποβάλει εντός των προσεχών ημερών ενημερωμένο σχέδιο ανάπτυξης προς έγκριση από την κυβέρνηση της Κύπρου. Αυτό το σχέδιο έχει εκπονηθεί με βάση το αρχικό σχέδιο ανάπτυξης και παραγωγής, όπως είχε προηγουμένως εγκριθεί από την Κυπριακή κυβέρνηση. Η παράβαση στην οποία αναφέρεται ο Υπουργός Ενέργειας πιθανόν να έχει σχέση με την καθυστέρηση από πλευράς της κοινοπραξίας να προωθήσει εντός των συμφωνημένων χρονοδιαγραμμάτων την λεπτομερή τεχνοοικονομική μελέτη FEED, στην οποία θα στηριχθεί η μελλοντική τελική επενδυτική απόφαση για την εκμετάλλευση του κοιτάσματος. Ανταπόκριση του Χρήσανθου Μανώλη από την Κύπρο, από το φιλελεύθερο της Κύπρου. Επίσης υπάρχει ένας σοβαρός προβληματισμός στην Κύπρο για την τριμερή, η οποία κατά πάσα πιθανότητα, αφού έχουμε αμετακίνητη θέση από πλευράς της Άγκυρας βασικά, γιατί ο Τατάρ ανοιγοκλίνει το στόμα με βάση τις εντολές που παίρνει από την Άγκυρα, μάλλον αφού δεν μετακινούνται οι Τούρκοι θα προσπαθήσει ο Γκουτέρες να γίνει αυτό για τον Οκτώβριο. Ήταν να γίνει 13 Αυγούστου, πάμε για φθινόπωρο και βλέπουμε. Ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου έκανε την εξής δήλωση για το θέμα.
ακολουθούμε απαθείς τα γεγονότα και εκλιπαρούμε για επανέναρξη διαπραγματεύσεων, χωρίς να φαίνεται η άλλη πλευρά να έχει οποιαδήποτε διάθεση προς τούτο, ενώ ακούμε και από την Ελλάδα παροτρύνσεις για περισσότερες υποχωρήσεις. Επειδή πριν από λίγο αναρωτήθηκα τι κάνει ο Γιώργο Πετρίτης. Να ρε παιδιά, τι κάνει ο Γιώργο Πετρίτης, αυτές είναι οι δουλειές του. Σιγά μην πάει να πάρει τώρα τον Ιρανό, να δει τι γίνεται στη Λιβύη, πώς θα... Σιγά μην τα κάνει αυτά, αλλά ορίστε τι κάνει. Κάντε και άλλες υποχωρήσεις, λέει, στους Έλληνες της Κύπρου. Αυτή την κατάσταση πρέπει να την αλλάξουμε στη χώρα. Να την αλλάξουμε, η χώρα πρέπει να γίνει μια δημοκρατία, πραγματικά δημοκρατική χώρα, και οι αποφάσεις που λαμβάνουν οι εκάστοτε κυβερνήσεις να είναι απάβγασμα της βούλησης του λαού, όχι κάθε 4 χρόνια, συνεχώς να έχει τη δυνατότητα ο πολίτης για όλα τα μεγάλα θέματα και γι' αυτό να λέει την άποψή του. Και η άποψή του θα υλοποιείται από την κυβέρνηση. Όχι η άποψη που προέρχεται από σκοτεινά κέντρα, είτε από εδώ μέσα είτε απ' έξω. Καλά, τώρα τι να σας πω, μερικές φορές δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή πράγματα που τα λέμε εμείς που είμαστε ο κοινός νους, δεν λέω ότι είμαστε τίποτα. Έρχεται ο Μπορέλ τώρα να μας πει ότι ανακάλυψε την Αμερική. Τι να πω, ακούστε τώρα. Πόσες φορές τα έχουμε πει εδώ πέρα. Ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής και ασφάλειας, Ζωζέπ Μπορέλ, εξέφρασε την ανησυχία του για την παρουσία της Τουρκίας αλλά και της Ρωσίας στην Αφρική και τη Λιβύη. Ειδικότερα, μιλώντας στην εκδήλωση Quo Vadis Europa, χθες Κυριακή, ο Μπορέλ επισήμανε ότι η Τουρκία και η Ρωσία έχουν πάρει τη θέση της Ευρώπης στην Αφρική, μια κατάσταση που χαρακτήρισε ανησυχητική για τα συμφέροντα της Ευρώπης. Εξέφρασε επίσης σοβαρές ανησυχίες για τις εξελίξεις σε διάφορες περιοχές της Αφρικής. Θα πρέπει να ανησυχούμε για το τι συμβαίνει στην Αφρική. Όταν πρώτο ήρθα στις Βρυξέλλες, Ισπανός είναι ο Μπορέλ, οι Γάλλοι και οι Ιταλοί βρίσκονταν στη Λιβύη. Δεν ήταν πάντα σε αρμονία μεταξύ τους, αλλά ήσαν παρόντες. Σήμερα δεν έχει μείνει κανένας Ευρωπαίος στη Λιβύη, μόνο Τούρκοι και Ρώσοι, πρόσθεσε ο Μπορέλ. Η Ελλάδα θα μπορούσε να είναι εκεί, το γνωρίζουμε αυτό, θα μπορούσε να έχει ισχυρότατη παρουσία στον Χαφτάρ, και γιατί όχι, δεν κατάλαβα δηλαδή, αν είχαμε μια ομάδα εθελοντών, μισθοφόρων, 100, 200, 500, με τη βούλησή τους, δεν δεσμεύουν την Ελλάδα. Τι θα μας έβαζαν κακό βαθμό, δηλαδή έχει κατηγορήσει κανένα στην Τουρκία που έχει μισθοφόρους από την άλλη πλευρά? Αν είχαμε λοιπόν μισθοφόρους που δεν δεσμεύουν την κυβέρνηση, ορατά, θα μας είχε κατηγορήσει κανένας? Θα ήταν λοιπόν η Ευρώπη εκεί. Τώρα ερημιά. Αλλά είπαμε, το μόνο που θέλετε είναι την αγελάδα που λέγεται Ελλάδα να αρμέγεται. Κάποια στιγμή θα ψοφήσει αυτή η χώρα, αυτή η αγελάδα. Και θα μείνετε με τις ρόγες στα χέρια. Να αρμέγετε. Τι να αρμέξετε? Θα πρέπει να ανησυχούμε για το τι συμβαίνει στην Αφρική. Όταν προήλθα στις Βρυξέλλες, οι Γάλλοι και οι Ιταλοί βρίσκονταν στη Λιβύη. Δεν ήταν πάντα σε αρμονία μεταξύ τους, αλλά ήταν παρόντες. Σήμερα δεν έχει μείνει κανένας Ευρωπαίος στη Λιβύη, μόνο Τούρκοι και Ρώσοι. Οι βάσεις κατά μήκος των ακτών της Λιβύης δεν είναι πλέον ευρωπαϊκές, ανήκουν στην Τουρκία και τη Ρωσία. Αυτή δεν είναι η μεσογειακή τάξη που οραματιστήκαμε. Εδώ, όταν ήρθε ο Χαφτάρ, ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Μητσοτάκη, βγήκε ανοιχτά και υπονόμευσε την παρουσία του. Τον φέραμε τον άνθρωπο εδώ και ενώ τον φέραμε προσπαθούμε να τον κρύψουμε. Λες και ο άλλος είναι χάχας, δεν καταλαβαίνει. Και αναλόγως μετά σου συμπεριφέρεται και αυτός. Τώρα, πηγαίνει στις 29 του μηνός, ο Φιντάν πηγαίνει στις Βρυξέλλες, στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών. Πέστε μου σας παρακαλώ. Αυτός ο άνθρωπος πηγαίνει εκεί και πράσινο φως άναψε η Αθήνα και η Λευκοσία.
ποιος θα ενημερώσει τους 27 υπουργούς εξωτερικών, τους 26, τους 25, γιατί πέσει η Αθήνα και η Λευκοσία δεν τα ξέρουν. Ποιος θα ενημερώσει ή θα υπενθυμίσει ότι ο Φιντάν, τον οποίο τον προσκάλεσε ο Μπορέλ, είναι ο πρόεδρος μιας χώρας που έχει ενεργό κάζους μπέλι, απειλή πολέμου εναντίον μιας χώρας μέλος του ΝΑΤΟ, έχει 40.000 στρατό κατοχής στο έδαφος και κατέχει το έδαφος το 40% μιας χώρας του ΝΑΤΟ, δεν αναγνωρίζει μια χώρα του ΝΑΤΟ και έχει ενεργό δόγμα, το λεγόμενο δόγμα της λεγόμενης γαλάζιας πατρίδας, με το οποίο διεκδικεί με τον πιο ανεδί τρόπο και απροκάλυπτο το μισό Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Αυτά ποιος θα τα πει, ποιος θα τους ενημερώσει? Λοιπόν, ξέρετε ποιος θα τους ενημερώσει? Αυτός ήταν ο στόχος, ασχέτως του τι έγινε, του συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Το συμμετέχω λοιπόν μετατρέπεται σε αγωνίζομαι λόγω των γνωστών γεγονότων, αγωνίζομαι για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, ήδη συντάσσεται ένα μικρό ενημερωτικό και αύριο, το αργότερο την Τετάρτη, παραμονή της επίσκεψης δηλαδή, της συνάντησης, θα έχει σταλεί στον ίδιο τον κύριο Μπορέλ, στην κυρία Φόντερ Λάιεν, αρμοδίως θα σταλεί και επισήμως και θα σταλεί και στους 25 υπουργούς εξωτερικών. Να το πάρουν, να το βάλουν στο φάκελό τους και να ξέρουν ποιον συναντούν και ποιες ενέργειες έχει κάνει αυτός ο τύπος, θα είναι μέσα φυσικά και το μεταναστευτικό, κράτος διακινητής. Είδατε τι γίνεται στη Γερμανία. Ποιος θα τα κάνει αυτά? Γιατί δεν τα κάνει? Γιατί δεν τα κάνουν τα κόμματα? Γιατί ορισμένοι μου λένε κάνουν τα κόμματα. Κάνουν. Γιατί δεν κάνουν αυτό? Γιατί δεν ενημερώνουν? Και αφήνουν το γήπεδο ελεύθερο να πιέζει η Αθήνα τη Λευκοσία να κάνει και άλλες υποχωρήσεις. Για να φτάσουμε πού? Στον πάτο? Πάμε στις ΗΠΑ. Δεν έχουμε νέα για τα προεκλογικά τους. Οι ΗΠΑ κατασκευάζουν μια γιγάντια στρατιωτική βάση στην Αυστραλία, έναν από τους μεγαλύτερους ανταγωνιστές της Κίνας σε εκείνη την περιοχή, και αυτό είναι μια κίνηση της Ουάσιγκτον προς το Πεκίνο, με μήνυμα προς το Πεκίνο, από άρθρο της Washington Post. Ποιος διαπραγματεύεται για μας στη Μέση Ανατολή? Οι βόμβες πέφτουν παντού. Ο Sleepy Joe, ο κοιμίστρας Τζο Μπάιντεν, κοιμάται σε μια παραλία στην Καλιφόρνια, εξόριστος από τους δημοκρατικούς, και η φίλη του η Κάμαλα είναι σε μια περιοδία με λεωφορεία με τον Ταμπον Τιμ, την πολύ κακή επιλογή της για αντιπρόεδρο. Ας μην έχουμε τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, γιατί αυτή είναι η κατεύθυνση που πάμε, έγραψε ο Ντόναλντ Τραμπ σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Πάλι ο Ντόναλντ Τραμπ. Η λύση της συντρόφου, τη λέει σύντροφο επειδή τη θεωρεί κομμουνίστρια, η λύση της συντρόφου Καμάλα για τα εκατομμύρια των παράτυπων μεταναστών που έχουν διεισδύσει στη χώρα μας είναι να τους χορηγήσουμε η αμερικανική υπηκότητα. Λάβετε το υπόψη σας, λέει στους ψηφοφόρους ο Τραμπ. Την Άνοιξη ο Τζο Μπάιντεν έκανε μια προσπάθεια αναθεώρησης του πυρηνικού δόγματος των ΗΠΑ. Ο Ανδρέας Κλούθ είναι ένας αρθρογράφος στο Bloomberg. Έχει ένα σημαντικό άρθρο, δεν έχουμε χρόνο να το αναλύσουμε, ίσως και δεν έχουμε τώρα, θέλει και σε βάθος μελέτη αυτό και θέλει 2-3 μέρες να διαβάσεις και να δω όλες τις διαστάσεις για να μιλήσεις γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει, καλεί ευθέως τον Biden να αλλάξει αυτό το δόγμα που επιχειρεί να κάνει. Και μπαίνει στο άρθρο του ως εξής, σας καλώ να το διαβάσετε, είναι χρήσιμο. Είναι και στο Bloomberg και στο Infognomon Πολιτικά. Κάθε άνδρας, γυναίκας και παιδί ζει κάτω από μια πυρηνική απειλή που κρέμεται από μια λεπτή κλωστή, ικανή να κοπεί ανα πάσα στιγμή από ατύχημα ή λάθος υπολογισμό ή από τρέλα, είπε ο Αμερικανός πρόεδρος στον κόσμο σε φίλους και εχθρούς. Δεν το είπε ο Biden.
Αυτός ήταν ο Τζον Φιτζέραλντ Κένεντι, μιλώντας στα Ηνωμένα Έθνη το 1961 σε μία από τις πολλές δημόσιες εκκλήσεις του προς τους αντιπάλους της Αμερικής και όλη την ανθρωπότητα να περιορίσουν την παραφροσύνη του ατομικού πολέμου. Λέει και ο Μπάιντεν μιλούσε για αυτόν τον κίνδυνο ως αντιπρόεδρος. Τώρα ως πρόεδρος δεν μίλησε. Οι λόγοι για τη νέα στρατηγική είναι κατανοητοί του Μπάιντεν, ωστόσο η νέα προσέγγιση του Μπάιντεν και της Χάρις είναι λανθασμένη και λέει να αλλάξουν και την επικοινωνιακή του στρατηγική για το θέμα. Λέει ότι από τις 9 χώρες που είναι πυρηνικές δυνάμεις, μόνο 2 ακολουθούν το δόγμα δεν θα χρησιμοποιήσουμε πρώτη πυρηνικά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Κίνα. Και λέει εδώ, αμφισβητεί αν η Κίνα το εννοεί και χτυπάει το καμπανάκι του κινδύνου ότι σε λίγα χρόνια η Κίνα θα έχει τον ίδιο αριθμό πυρηνικών βομβών με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και με την Ρωσία. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Σήμερα είχαμε την μεγαλύτερη εδώ και αρκετούς μήνες επίθεση της Ρωσίας στην Ουκρανία, κυρίως σε ενεργειακές εγκαταστάσεις. 100 πύραυλοι και άλλα 100 μη επανδρομένα αεροσκάφη. Και οι πύραυλοι πολλοί ήταν υπερηχητικοί, οι οποίοι ή δεν αναχαιτίζονται ή πολύ δύσκολα αναχαιτίζονται. Οι ζημιές είναι μεγάλες. Οι εγκαταστάσεις ενεργειακής υποδομής υπέστησαν ζημιές σε αρκετές περιοχές της Ουκρανίας, δήλωσε ο Πρωθυπουργός Ντένις Σμιγκάλ. Η Ουκρενέργο αναγκάζεται να εφαρμόσει έκτακτες διακοπές ρεύματος για να σταθεροποιήσει το σύστημα, έγραψε ο Σμιγκάλ στο Telegram του. Ο πολωνικός στρατός δήλωσε ότι κατά τις επιθέσεις της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας, ρωσικοί πύραυλοι παραβίασαν τον εναέριο χώρο μας. Ο Ζελένσκι, ο οποίος θεωρεί ότι αυτό το κτύπημα είναι πολύ ισχυρό και πλήττει την Ουκρανία, αν δεν έχεις ενέργεια, και πολλές από αυτά τα πλήγματα προκαλούν τέτοιες ζημιές που είναι δύσκολο να επισκευαστούν εν ώψη του χειμώνα. Είπε λοιπόν, ζήτησε τη βοήθεια των πολεμικών αεροπορικών της Ευρώπης να ενεργοποιηθούν και να καταρρίπτουν τους πυράβλους χωρίς να εισέρχονται στον Ουκρανικό εναέριο χώρο. Σε διάφορες περιοχές της Ουκρανίας θα μπορούσαμε να κάνουμε πολύ περισσότερα για να προστατεύσουμε ζωές εάν οι αεροπορικές δυνάμεις των Ευρωπαίων γειτόνων μας συνεργάζονταν με τα F-16 μας και με την αντιαεροπορική μας άμυνα, σημείωσε ο Ουκρανός Πρόεδρος σε ανάρτησή του στο Telegram και ζήτησε λύσεις. Εάν αυτή η ενότητα λειτουργούσε τόσο καλά όσο λειτουργήσε στη Μέση Ανατολή, όπου Αμερική, Βρετανία και Γαλλία βοήθησαν το Ισραήλ να αντιμετωπίσει την επίθεση στο Ιράν, αν αυτή η ενότητα λειτουργήσε τόσο καλά στη Μέση Ανατολή, θα έπρεπε να λειτουργήσει επίσης και στην Ευρώπη, είπε. Η Αμερική, η Βρετανία, η Γαλλία και άλλοι εταίροι έχουν τη δύναμη να μας βοηθήσουν να σταματήσουμε αυτόν τον δρόμο. Έχουμε ανάγκη από λύσεις. Πολύ ζημιά στον ενεργειακό τομέα, ανέφερε ο Ουκρανός Πρόεδρος στην ανάρτησή του στο Telegram και υπογράμμισε ότι ήταν από τα μεγαλύτερα συνδυαστικά πλήγματα, πάνω από 100 πύραυλοι διαφόρων ειδών και περίπου 100 ντρόις Shahed. Και όπως και στα περισσότερα προηγούμενα ρωσικά πλήγματα, αυτό ήταν το ίδιο ύπουλο, βάζοντας στο στόχαστρο κρίσιμες μη στρατιωτικές υποδομές. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας, Κουλέμπα, ανέφερε παράλληλα σε ανάρτησή του στο Twitter ότι μια συμφωνία να χρησιμοποιηθούν οι δυνατότητες αντιαεροπορικής άμυνας των εταίρων για την κατάρριψη πυράβλων και ντρόουν κοντά στον εναέριο χώρο τους θα βοηθούσε να τερματιστούν οι ρωσικές επιθέσεις στην Ουκρανία συντομότερα. Ο Κουλέμπα είχε δηλώσει από το Μάρτι ότι δεν υπάρχει κανένα επιχείρημα από νομικής άποψης ή από ηθικής άποψης που θα εμπόδιζε τους εταίρους μας να καταρρίπτουν τους ρωσικούς πυράβλους πάνω από το έδαφος της Ουκρανίας, χρησιμοποιώντας πυρά αντιπυραυλικά από το έδαφος τους. Λοιπόν, επίσης ο Ζελένσκι είπε ότι σήμερα κατέλαβαν 2 χωριά ρωσικά στο Κούρσκ οι δυνάμεις τους και ο Πεσκόφ είπε ότι θα υπάρξει
τέτοιες εχθρικές ενέργειες δεν μπορούν να παραμείνουν χωρίς την κατάλληλη απάντηση. Θα υπάρξει οπωσδήποτε μία απάντηση. Ο Πούτιν έχει πει ότι η Ουκρανία θα λάβει μία απάντηση που να αξίζει, αλλά δεν έχει πει ακόμα δημόσια ποια θα είναι αυτή η απάντηση. Όσον αφορά τον Πεσκόφ, είπε ότι διέψευσε, αν και όχι κάθετα, πληροφορίες που λένε ότι υπάρχουν διαπραγματεύσεις στο παρασκήνιο για συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Είπαμε χθες ότι υπάρχουν 3 νεκροί στο Κραματόρσκ, όχι 3 τραυματίες και 1 νεκρός. Στο Κραματόρσκ σκοτώθηκε ο 30χρονος Ράιαν Evans, μέλος εξαμελούς ομάδας του Reuters στην Κραματόρσκ, που κάλυπτε τις εξελίξεις στον πόλεμο της Ρωσίας-Ουκρανίας. Από την πλευρά της η Ρωσία λέει ότι δεν ήταν δημοσιογράφος, ήταν ειδικό σε θέματα ασφαλείας και βρισκόταν σε λάθος μέρος, αλλά το Reuters, επειδή είναι τεράστια δύναμη, υπογραμμίζουμε αυτή την απώλεια. Το τελευταίο θέμα έχει να κάνει με την συγκέντρωση στρατευμάτων της Λευκορωσίας κοντά στην Ουκρανία. Η Ουκρανία κατηγόρησε σήμερα τη Λευκορωσία, γειτονική χώρα και στενή σύμμαχο της Ρωσίας, ότι συγκεντρώνει στρατεύματα στα σύνορά της και προειδοποίησε το Μίνσκ για τυχόν μη φιλικές ενέργειες. Το Ουκρανικό Υπουργείο Εξωτερικών ανακοίνωσε ότι η Λευκορωσία συγκεντρώνει σημαντικό αριθμό στρατευμάτων στην περιοχή Γκόμελ, κοντά στα σύνορα της Ουκρανίας, υπό το πρόσχημα στρατιωτικών ασκήσεων. Προειδοποιούμε τους Λευκορώσους αξιωματούχους να μην διαπράξουν τραγικό λάθος υπό την πίεση της Μόσχας και προτρέπουμε τις ένοπλες δυνάμεις της να σταματήσουν τις μη φιλικές ενέργειες και να αποσύρουν τις δυνάμεις από τα σύνορα της Ουκρανίας σε απόσταση μεγαλύτερη από την απόσταση βολής των συστημάτων βολής της Λευκορωσίας. Υπογραμμίζουμε ότι η Ουκρανία ουδέποτε προέβη και δεν πρόκειται ποτέ να προβεί σε μη φιλικές ενέργειες κατά του λευκορωσικού λαού, πρόσθεσε το Ουκρανικό ΙΠΕΞ. Φοβούνται οι Ουκρανοί ότι η συγκέντρωση αυτών των στρατευμάτων γίνεται για να ασκηθεί πίεση στην Ουκρανία να αποσύρει τα στρατεύματά της από το Κούρσκ, ιδάλλως θα εισβάλλουν αυτά σε περιοχή της Ουκρανίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Σας ευχόμαστε καλή εβδομάδα, καλές διακοπές όσοι κάνετε διακοπές, καλή επιστροφή όσοι επιστρέφετε και ασφαλή επιστροφή και οικονομία στο νερό. Τι να κάνουμε? Αφού δεν έκαναν οι πολιτικοί και οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια αυτό που έπρεπε να κάνουν, ας κάνουμε εμείς. Οικονομία στο νερό. Έστω και 1 λίτρο να εξοικονομούμε, μπορεί, αν το κάνουν εκατομμύρια άνθρωποι αυτό, να είναι και η κρίσιμη μάζα που χρειαζόμαστε μέχρι να έρθουν οι βροχές. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.